Όπως βλέπει κανείς, σήμερα είναι η Παγκόσμια ημέρα του περιβάλλοντος. Ξερόλακο, το ένας βρώμενος επιδόκιμος, μετατρέπεται σταδιακά σε ένα αξιοπρεπή χιτά. Δεν κάνουμε κάτι παραπάνω πρέπει. Αναλάβαμε μια κατάσταση την οποία θα αναρτήσουμε στο διαδίκτυο πώς ήταν και πώς ήταν και πριν πολλά χρόνια, το 2008, πώς ήταν το 2011, πώς ήταν και πριν από λίγο, και εσείς μπροστά σας έχετε μια διαφορετική κατάσταση. Αυτό, όπως είπε ο Δήμαρχος, είναι αποτέλεσμα μιας προσπάθειας συλλογικής από τους εργαζόμενους στους Δήμους, από εργαζόμενους σε εργολαβία που έχουμε εδώ πέρα, από επιστήμονες, από το προσωπικό. Εμείς θα προχωρήσουμε. Εδώ που είμαστε και πιο πάνω περισσότερο, θα κάνουμε δεκάδες γεωτρήσεις ώστε να φεύγει το διαέριο και να καίγεται, να μην, όπως φαίνεται, να μην μυρίζει, να βγάλουμε το διαέριο να το καίμε. Θα προχωρήσουμε σε ανάπλαση των πρανών, σε φύτευση, σε αυτό που πρέπει να γίνει ώστε ο χιτά να αποκατασταθεί. Παράλληλα, λίγο πιο κάτω, έχουμε πια οριστικές μελέτες για σταθμό μεταφόρτωσης, ώστε να μπορούμε να μεταφέρουμε αλλού τα σκουπίδια. Και όσο και να λένε κάποιοι, Ξερόλακα, σταδιακά θα απεμπλακούμε και τελείωσε. Αυτό είναι η πολιτική απόφαση. Φυσικά για να απεμπλακούμε χρειάζονται προϋποθέσεις, χρειάζονται χρήματα, χρειάζονται προσωπικό για τις λειτουργίες, και είναι εδώ και ο αρμόδιος εδώ της Ξερόλακας, δουλεύει 20 χρόνια, να μας πει ότι θέλετε να βοηθήσει για την κατάσταση που υπήρχε και που υπάρχει. Ωραία. Να κάνουμε και σαν εργαζόμενοι, έχει πολύ μεγάλη